Γεια σας, τι κάνετε, πως είστε, καλώς ήρθατε σε αυτό εδώ το μαγειρικό κανάλι καθόλου. Είμαι πάλι σε αυτήν εδώ την κουζίνα, στο Airbnb που είχατε δει στο προηγούμενο βίντεο, εδώ είμαι πάλι. Σήμερα, μετά από αυτή την τεράστια επιτυχία που είχε το προηγούμενο βίντεο, θα φτιάξουμε μπισκότα βρώμης με σοκολάτα. Αυτή η συνταγή είναι της Αργυρός της Μπαρμπαρίγου. Μπαρμπαρίγου, θέλω μόνο αυτό να λέω το επώνυμο. Λέει ότι είναι μια πανεύκολη συνταγή. Θέλεις προετοιμασία 5 λεπτά και μαγείρεμα άλλα 5 λεπτά. Για να δούμε σε πόση ώρα θα το κάνουμε εμείς. Έχω φέρει εδώ, όπως ξέρετε, είμαι πάρα πολύ οργανωμένος, πάρα πολύ οργανωτικός. Έχω φέρει εδώ όλα τα υλικά, φίλες και φίλοι, που θα χρειαστούμε για αυτή τη συνταγή. Καθίστε αναπαυτικά και σημειώστε τα υλικά που θα χρειαστείτε και ίσως το κάντε το κι εσείς παράλληλα με μένα. Δηλαδή, δείτε αυτό το βίντεο, πάρτε τα υλικά, μετά πατήστε pause, ξαναδείτε αυτό το βίντεο και ταυτόχρονα με μένα φτιάξτε αυτή τη συνταγή και περιμένω να δω τα αποτελέσματα τα δικά σας σε φωτογραφίες. Δηλαδή, στείλτε μου, αν κάνετε αυτή τη συνταγή στο Instagram, φίξτε, να δω πώς θα πήγατε εσείς. Για να δούμε πώς θα πάει αυτό τώρα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Α, ζαλίζομαι. Α, βλέπω τέτοια. Πεθαίνω. Α, πεθαίνω. Βλέπω τέτοια. Βλέπω κύκλους. Βλέπω κύκλους. Πω, πω, είμαι ίδιος. Λοιπόν, βάζουμε σε μία κατσαρόλα το γάλα, το φούτυρο. Λοιπόν, πονάει εκεί μέσα μου. Δεν είναι αυτή η κατάσταση. Αυτή μου φαίνεται μια χαρά. Βάζουμε σε κατσαρόλα το γάλα, το βούτυρο, τη ζάχαρη, το κακάο και τη βανίλια. Λοιπόν, ας ανοίξω εγώ τη φωτιά. Τι! Θα το βάλω στο 3. Και βάζουμε στην κατσαρόλα το γάλα μας. 1,5 φλιτζάνι. Λίγο δηλαδή είναι αυτό, ε. Ωραία, βάζουμε τώρα 1,5 φλιτζάνι. Ε? Όχι, παραπάνω. 1,5 φλιτζάνι. Έχω ρίξει πάρα πολύ. Ναι, ρίξει. Ωραία, το βάζω όλο. Βάζουμε όλο μας το γάλα, ό,τι μας έχει μείνει στο ψυγείο, το βάζουμε. Βάζουμε βούτυρο, θέλει πάλι 1,5 φλιτζάνι. 1,5 φλιτζάνι βούτυρο, που κλείται να λέει. Κάτι άλλο δεν είναι. Ένα, δύο φλου. Λοδές. Σαν. Ωραία. Γεμενός που βάζουμε. Ζάχαρη λέει θέλει 2 φλιτζάνια, πολύ ζάχαρη. Άρα, ωραία, φτάνει πιστεύω. Το κακάο και τη βανίλια, λοιπόν. Μην ξεχνάτε ποτέ στη ζωή σας να μου γράφετε εδώ από κάτω ποια άλλη συνταγή θέλετε να κάνω. Και επίσης, μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe σε αυτό εδώ το κανάλι και να πατάτε και το κουδουνάκι, γιατί δεν ξέρετε πότε θα ανέβει βίντεο. Βασικά ξέρετε, Τρίτη και Παρασκευή. Και βάζουμε και κακάο 4 κουσού. 4 κουταλιές της σούπας. Α, πέφτει, πέφτει. Πόπο, σας αρέσει και εσάς η μυρωδιά του κακάο? Γράψτε με εδώ από κάτω αν σας αρέσει η μυρωδιά του κακάο. Το βάζουμε εδώ στη φωτιά. Τι γίνεται τώρα? Έλα. Ωραία, άρα τώρα περιμένουμε. Για πείτε ρε παιδιά, εσείς τι άλλα ναι, ας πούμε, μαγειρεύετε? Σας αρέσει η μαγειρική? Ποια είναι η σπεσιαλιτέ σας? Ναι, όντως τώρα πείτε μου αν σας αρέσει το μαγείρεμα, γιατί εγώ ας πούμε σας έχω πει, δεν τρελαίνομαι με τη μαγειρική, δεν μου αρέσει, δεν το έχω καθόλου. Εσάς σας αρέσει να μαγειρεύετε και ποια είναι η σπεσιαλιτέ σας? Γράψτε μου το από κάτω, σας παρακαλώ. Αν ας πούμε οι σπεσιαλιτέ σας είναι κάτι που μου αρέσει και εμένα, να σας στείλω μήπως τη διεύθυνσή μου, να μου στέλνετε φαγητά, να βγει έτσι κάπως χρονιά, ωραία. Δηλαδή, σκεφτείτε το. Εμένα το αγαπημένο μου φαγητό, να ξέρετε, είναι τα γεμιστά και πατάτες στο φούρνο με κοτόπουλο και μουστάρδα. Όποιος ξέρει να φτιάχνει πολύ καλά αυτά, η διεύθυνσή μου θα είναι εδώ από κάτω. Όχι, δεν θα είναι εδώ από κάτω. Ακούω. Δεν το ακούω να καίει. Αχ, πω, το κακάο μυρίζει τέλεια, τέλεια. Το αφήνουμε για ένα λεπτό και αποσύρουμε και προσθέτουμε το φυστικό βούτυρο, το άλυμα πραλίνας και λίγη τη βρώμη, μέχρι να πάρει τέτοια μορφή και υφή ώστε να στέκεται. Τι? Το αποσύρουμε, προσθέτουμε φυστικό βούτυρο, το οποίο είναι... Ωραία, έβαλα λίγο φυστικό βούτυρο. Προσθέτουμε το άλυμα πραλίνας. Αυτό εννοεί, αυτό είναι άλυμα πραλίνας, ναι. Πω, πω.
Τα βάζω όχι ξανά στη φωτιά δηλαδή, φαντάζομαι. Πόπο! Καταπληκτικό. Θέλεις 3,5 φλιτζάνια νυφάδες βρώμης. Και λίγη-λίγη βάζουμε τη βρώμη μας. Α, πώς την άνοιξα έτσι. Ναι, τώρα δεν πειράζει τελικά. Μα πόσα πράγματα πρέπει να κάνεις ταυτόχρονα. Ρίχνουμε κι άλλη βρώμη, παιδιά. Αχ, μυρίζει. Έτσι κάνε, έτσι. Εντάξει. Προς το παρόν η συνταγή όντως είναι εύκολη. Της το δίνω της αργυρός αυτό. Μέχρι και εγώ που είμαι πάρα πολύ άσχετος με τη μαγειρική. Ανακατεύουμε, ανακατεύουμε, ανακατεύουμε. Αυτό όντως έχει γίνει πια λίγο στερεό. Όχι λίγο, πολύ. Πολύ στερεό έχει γίνει. Αφήνουμε κουταλιές από το μείγμα σε λαδόκολλα. Δεν χρειάζονται ψήσιμο. Αφήνουμε να κρυώσουν και να σταθεροποιηθούν. Τότε. Λαδόκολλα, ναι. Τι είναι λαδόκολλα? Χαρτί για το φούρνο. Άτυκα, το βάλουμε σε πιάτο. Ωραία, παιδιά, πιστεύω το μείγμα μας είναι έτοιμο. Θα μπορεί να γίνει μια βαλίτσα, να την αφήσεις και να μην είναι έτοιμο. Ναι. Λοιπόν, θα το κάνω λίγο. Το μείγμα είναι έτοιμο. Κλείνω τη φωτιά. Μυρίζει τέλεια. Πιάτο. Αυτός θέλει λαδόκολλα. Individual seeds, baking papers. Τρέμε, Άκη Πετρετζίκη. Βάζουμε τη λαδόκολλα. Okay. Το μείγμα μας είναι σε αυτήν εδώ τη μορφή. Ωραία. Παίρνουμε λίγο λίγο. Αυτό που κάνεις δεν είναι καλό, Μπορούμε να συμπεριφερθούμε αυτό. Λοιπόν, για όλα... για όλα παιδιά υπάρχει λύση. Βγάζουμε λίγο λίγο λίγο. Τα βάζουμε στη λαδόκολλα σαν κουραδίτσες. Αν αυτά τα μπισκότα, παιδιά, βγούνε πολύ καλά, πέρα από το ότι θα δοκιμάσει ο Νίκος εδώ, θα κεράσω όλη τη γειτονιά, Εδώ και εδώ. Σποκατά θα να δοκιμάσω. Έτοιμα, παιδιά! Το βλέπετε? Ωραία. Θα βάζουμε στο ψυγείο, λες. Ωραία, παιδιά. Τα βάζω στο ψυγείο και όταν είναι έτοιμα, επανέρχομαι. 2 hours later. Πέρασε 1/4. Πάμε να δούμε τώρα πώς έχουν γίνει τα μπισκότα. Τα έβαλα στην κατάψυξη για πιο γρήγορα, φίλες και φίλοι του YouTube και subscribers, και τα φέρνω εδώ μπροστά στα έκπληκτα μάτια σας. Μπισκότα. Μπορεί να θέλω λίγο ακόμα. Δεν πειράζει όμως. Μπισκότο βρώμης με σοκολάτα. Και τώρα θα έρθει εδώ ο Νίκος. Ο δοκιμαστής. Να βαθμολογήσει τα μπισκότα. Ποιο να πάρω? Όποιο σου φαίνεται πιο normal. Αυτό φαίνεται λίγο έτσι. Ναι, φαίνεται πιο μπόμπα. Ωραία, ωραίο! Ωραίο, καλά, δεν γίνεται να με δοκιμάσω τώρα. Θα κόψω λίγο από εδώ. Δεν έχουμε. Όχι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Ευχαριστώ. Έγινα μάγειρα. Είναι καλός, Ρε, είναι πάρα πολύ ωραίο. Ίσως ήθελε λίγο λιγότερο φυσικό βούτυρο, πιστεύεις? Νομίζω. Α. Άντε, γεια! Πάρα πολύ ωραία, παιδιά. Αυτή τη συνταγή όντως δοκιμάστε την. Πάρα πολύ γρήγορη. Είναι η πρώτη συνταγή που πέτυχε. Μπράβο, Ακυρώθηκε μόλις η στήλη του YouTube, ωραία. Μόλις ακυρώθηκε η στήλη μας εδώ. Πέτυχε. Λοιπόν, κάντε like σε αυτό το βίντεο. Παιδιά, πραγματικά κάντε like σε αυτό το βίντεο και share, γιατί κατάφερα και έφτιαξα μπισκότα βρώμης μόνος μου. Τα μπισκότα αυτά θα φάει όλα τελικά ο Νίκος, όπως φαίνεται. Να είστε καλά, να περνάτε τέλεια. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας! Ό,τι σας φαίνεται. Άμα παγώσουν ακόμα, επειδή είναι πιο κατσανιστά, δεν θα δούμε. Μαγέγανσε. Μαλάκα, είμαι καθόλου στο καλά μου κι εγώ πια.